στον Δασκαλάκη, το λάθος, ευκαιρία μεγάλη για τον Παναθηναϊκό, 0-1 με σκόρερ τον Εμμανουηλίδη του. Καθώς βλέπουμε την κακή απομάκρυνση από τον Δασκαλάκη, παίρνει την μπάλα λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή ο Εμμανουηλίδης, μετά την επιστροφή της μπάλας στο Δασκαλάκη από τον Σισέ, το λάθος από τον ατράτοφύλακα, πολύ ψύχρεμα εκτελεί ο Εμμανουηλίδης για το 0. Τη νέο τετατέ, τη φάση συνεχίζεται, ρίσκει τα κουνάκι, το γκολ έρχεται και μετά αυτή τη φορά για τον Κισαμικό, 1-1. Ο Ρίσκι που δεν έχει προλάβει να το... Ο Ρίσκι φέρνει το μάτς στα ίσια. Όλα ξεκίνησαν από την πολύ ωραία ατομική προσπάθεια του Βρετού. Προσπάθησε να απομακρύνει η άμυνα του Παναθηναϊκού, μια φάση διαρκείας στα καρέ του Διούδη, ο οποίος σταματά εδώ το πρώτο πλασέ από τον Ρίσκι. Δεν μπόρεσαν να απομακρύνουν οι συμπαίκτες του. Έγινε το σούτα από τον Αποστολόπουλο. Ένα νέο σούτα από τον Τεγούση. Βγήκε πέραντι στον Μπουζούκι. Σεντράριο Μπουζούκης μέσα στη μεγάλη περιοχή. Επέμβαση του Δασκαλάκη. Γκολ το οποίο μετράει. Ο Παναθηναϊκός περνά μπροστά στο σκορ με τον Βέργο. Κρίση αυτό το γκολ. Ξαναβλέπουμε τη φάση, το γέμισμα στη μεγάλη περιοχή. Πρώτη προσπάθεια του Πούγκουρα για κεφαλιά. Έγινε το σουτ από τον Τσανδάρη. Εντυπωσιακή η επέμβαση από τον Παντελάκη, το σουτ. Εντυπωσιακή επέμβαση του Δασκαλάκη.